και δεν το λέω αυτό έτσι για να προβοκάρω, ήδη στην εποχή του ήταν απέναντι στο τι θεωρούνται τότε αριστερά και γι' αυτό θεώρησε σωστό να ξεκινήσει με μια καινούργια θεωρία. Όχι μόνο δεν θα ήταν αριστερός, αλλά αυτό που περνάει σήμερα για αριστερά και κυρίως τη λεγόμενη νέα αριστερά, το New Left όπως αναπτύχθηκε από τα 60's και μετά, θα το είχε απέναντί. Και θα σας δώσω 5 κεντρικά σημεία στη σκέψη του Μάρξ, στα οποία το ήθος σήμερα της αριστεράς και η φιλοσοφία της θα ήταν απέναντι. Πρώτο σημείο που μπορεί να ακουστεί και λίγο περίεργο. Ο θαυμασμός, θα μπορούσα να πω, του Μάρξ για τον προοδευτικό ρόλο του καπιταλισμού. Όλοι έχουμε στο μυαλό μας τον Μάρξ ως ένας αντικαπιταλιστής φιλόσοφος, όμως στην πραγματικότητα ο Μάρξ, ειδικά με το πρώτο μισό από το Κομμουνιστικό Μανιφέστο, ήταν πολύ ενθουσιώδης για τις αλλαγές και για την πρόοδο που είχε φέρει ο καπιταλισμός, κυρίως στην τεχνολογία και στα μέσα παραγωγής και στο πώς είχε ελευθερώσει, ας πούμε, τη δημιουργική ικανότητα του ανθρώπου. Φυσικά θεωρούσε ότι ο καπιταλισμός έχει παθογένειες, μπορεί οι άλλοι ομιλητές σίγουρα θα αναφερθούν σε αυτές, αλλά εκτιμούσε πάρα πολύ ότι ο καπιταλισμός μπορεί να παράσχει υλικά αγαθά στους καθημερινούς ανθρώπους, κάτι που μέχρι τότε κανένα άλλο σύστημα δεν μπορούσε να το κάνει. Γιατί το καπιταλισμό σημαίνει για να μπορέσω να γίνω πλούσιος, πρέπει να παράξω πράγματα που κάποιος θέλει να τα αγοράσει και πρέπει να τα παράξω και φθηνά. Αυτό ο Μάρξ το εκτιμούσε. Τώρα συγκρίνεται αυτή τη στάση του Μάρξ με ας πούμε, μια χριστιανική, με ένα χριστιανικό, θα τον έλεγα, αντιηλισμό της νέας αριστεράς. Πόσες φορές δεν έχουμε ακούσει από τότε που κάναμε έκφραση έκθεση, πόσοι πολυκατοικίες είναι οι φυλακές των ψυχών, πόσο ο καταναλωτισμός μας έχει κάνει ζόμπι, πώς η αυθονία έχει γίνει πλέον, ας πούμε, μια ψυχική ασθένεια. Ο Μάρξ, όχι μόνο ο Μάρξ, αλλά και όλοι οι μεγάλοι επαναστάτες που τον ακολουθούσαν θα ήταν 100% απέναντι σε αυτή την άποψη, ότι τα υλικά αγαθά μας αλωτριώνει. Ο Τρότσκι, για παράδειγμα, στην προδομένη επανάσταση, στη δεκαετία του 30, αναφέρει ότι η Σοβιετική Ένωση, αν δεν μπορεί να παράσχει ένα γιοταχή σε κάθε πολίτη της, θα ήταν εντελώς αποτυχημένη. Για την εποχή θα ήταν σαν λέγαμε σήμερα, αν ο καθένας δεν έχει το δικό του ελικόπτερο, το σύστημα δεν είναι καλό. Ήταν πάρα πολύ έτσι φιλόδοξη. Δεύτερο σημείο που ο Μάρξ δεν θα αναγνώριζε τη σημερινή αριστερά, σχετικό. Ο Μάρξ είχε δει τον προοδευτικό ρόλο της παγκοσμιοποίησης. Έχει εκείνο το πολύ γνωστό κομμάτι στο Κομμουνιστικό Μανιφέστο, όπου λέει προς μεγάλη λύπη των αντιδραστικών, δηλαδή όποιος ήταν εναντίον στην παγκοσμιοποίηση, ο Μάρξ το θεωρούσε ότι τον έλεγε καθαρά αντιδραστικό. Προς μεγάλη λύπη των αντιδραστικών, η παγκοσμιοποίηση της παραγωγής αφαίρεσε το εθνικό έδαφος κάτω από τα πόδια της βιομηχανίας. Άρα στο Μάρξ θα φαινόταν πραγματικά απίστευτο πως η νέα αριστερά, ουσιαστικά όλοι τις τελευταίες 2 δεκαετίες, πώς ήταν πίσω από το λεγόμενο κίνημα της αντιπαγκοσμιοποίησης. Για τον Μάρξ αυτό θα ήταν κάτι περίεργο. Διότι για τον Μάρξ οι παροχημένες δομές, ας πούμε, παραγωγής, οι μη δυτικοί, ας πούμε, τρόποι ζωής και κουλτούρας, ήταν πάρα πολύ ευρωκεντρικός. Δεν υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που θα έπρεπε να ζηλέψουμε σε αυτές τις δομές παραγωγής και σε αυτούς τους τρόπους ζωής. Τρίτο σημείο διαφοροποίησης του Μάρξ με τη νέα αριστερά, και για μένα το πιο σημαντικό. Η σχέση του ανθρώπου με το περιβάλλον. Δηλαδή, ο γάμος που έχει κάνει τις τελευταίες δεκαετίες η αριστερά με το περιβαλλοντικό κίνημα, για τον Μάρξ θα ήταν κάτι πάρα πολύ περίεργο. Διότι ο Μάρξ ως ουμανιστής έβλεπε εργαλειακά τη φύση. Δηλαδή ότι η φύση υπάρχει για να μας μεγαλώνει, ας πούμε, την απόλαυση της ζωής. Πήγε σε αντίθεση με συντηρητικούς στοχαστές της εποχής του, όπως ο Μάλθους, ο οποίος θεωρούσε ότι είναι πρόβλημα που οι φτωχοί μπορούν να διαβιώσουν, διότι θα έχουμε το φαινόμενο του εκπληκτισμού και θα πεθάνουμε όλοι της πείνας. Γι' αυτό ο Μάλθους έλεγε οι φτωχοί δεν πρέπει να είναι πλούσιοι. Σε αντίθεση λοιπόν με συντηρητικούς στοχαστές, ο Μάρξ καταλάβαινε ότι αυτά ήταν κοινωνικά όρια. Δεν είναι το πρόβλημα ότι δεν υπάρχει αρκετό φαγητό ή ότι η φύση θα τελειώσουν οι πόροι. Είναι πρόβλημα ότι ο τρόπος με τον οποίο παράγουμε κάπως πρέπει να αλλάξει και κάπως πρέπει να το δούμε διαφορετικά. Ο Μάρξ λοιπόν είχε μια προμηθεϊκή θεώρηση της σχέσης ανθρώπου με φύση.
Και η αγαπημένη μου, ας πούμε, ατάκα που δείχνει πως ο πρώιμος κομμουνισμός ήταν τελείως διαφορετικός από αυτό που σήμερα αντιλαμβανόμαστε ως οικολογικό κίνημα, ακούστε την ακόλουθη ατάκα του Μαξίμ Γκόρκι, του Μπολσεβίκου συγγραφέα. Λέει λοιπόν ο Γκόρκι, όταν ο σοβιετικός άνθρωπος ξεκαθαρίσει με την ταξική πάλη, θα έρθει η ώρα που θα αντιμετωπίσει τον τελικό του εχθρό, τη φύση. Και τι εννοεί με αυτό, δεν εννοεί να βγούμε έξω να αρχίσουμε να κόβουμε δέντρα γιατί η φύση είναι εχθρός. Έβλεπε όμως τη φύση ως όριο, η φύση ως κάτι το οποίο μας εμποδίζει από την ολοκλήρωσή μας, ας πούμε, από το να ζήσουμε 150 χρόνια ή να πάμε σε άλλους πλανήτες ή δεν ξέρω τι. Και συγκρίνεται πάλι αυτή τη στάση του Μάρξ με συγγραφείς σήμερα όπως ας πούμε η Ναόμι Κλάιν και η άποψη περί αϊθαλούς ανάπτυξης, με τα οποία η αριστερά ουσιαστικά είναι στον πυρήνα της ιδεολογικής σκέψης της σήμερα. Θα μου πείτε, σήμερα ξέρουμε πολλά περισσότερα πράγματα για τους περιβαλλοντικούς κινδύνους από όσους ήξερε ο Μαξίμ Γκόρκι ή ο Λένιν. Αυτό που θα το συζητήσουμε μετά. Όμως, είμαι σίγουρος ότι ο Μάρξ ή ο Τρότσκι ή ο Λένιν αυτά θα τα αντιμετώπιζαν ως πρακτικά προβλήματα. Π.χ. υπερθερμαίνεται ο πλανήτης, να βρούμε την υψηλή τεχνολογία ή το geoengineering, ας πούμε, να βρούμε τρόπους να αλλάξουμε το περιβάλλον για να το φέρουμε στα μέτρα μας. Αν το πείτε αυτό σήμερα σε έναν μέσο, ας πούμε, στοχαστή της νέας αριστεράς, θα τρομάξει. Θα σου πει, όχι, δεν πρέπει να ακουμπήσουμε τη φύση, διότι κοιτάξτε πόσο άσχημα τα κάναμε. Τέταρτο σημείο διαφοροποίησης του Μάρξ και της νέας αριστεράς. Ο ρόλος του κράτους. Ενώ η νέα αριστερά θέλει περισσότερο κράτος και έχει δημιουργήσει το σκιάχτρο, ας πούμε, του νεοφιλελευθερισμού, ότι αν δεν θες περισσότερο κράτος είσαι νεοφιλελεύθερος, ο Μάρξ ήταν βαθιά αντικρατιστής. Είχε ένα τρομερό υβρεολόγιο, όχι μόνο για το κράτος και για αυτό που σήμερα εννοούμε κοινωνικό κράτος, είχε ένα φοβερό υβρεολόγιο και για τους δημοσίους υπαλλήλους. Ούτε η Θάτσερ δεν θα έλεγε ποτέ κάτι. Τους χαρακτήριζε συγκεκριμένα ως παρασιτικά καρκινώματα της κοινωνίας. Και επίσης είχε και άλλες θέσεις που σήμερα οποιοσδήποτε μέσος, ας πούμε, αριστερός θα νιώθε πάρα πολύ άβολα. Ο Μάρξ ήταν υπέρ του Second Amendment, υπέρ της ελεύθερης οπλοχρησίας, ήταν εναντίον των φόρων, ήταν υπέρ του ελεύθερου εμπορίου, γι' αυτό και πανηγύριζε τους νόμους του Καλαμποκιού τότε που μπορούσε το καλαμπόκι να εισάγεται χωρίς φόρους, χωρίς δασμούς, διότι θεωρούσε ότι η εργατική τάξη θα μπορούσε να τρώει πιο φθηνό φαγητό, άρα αυτό είναι κάτι που είναι πολύ ευχάριστο. Και θα μπορούσαμε να πούμε ότι μπορώ να φανταστώ τον Μάρξ πολύ πιο εύκολα σήμερα να ψήφιζε, ας πούμε, το Ρον Πολ παρά ΣΥΡΙΖΑ ή το Μπέρνι Σάντερς. Πέμπτος, και σημαντικό, γιατί όμως ο Μάρξ ήταν αντικρατιστής? Για τον ίδιο λόγο που είναι αντικρατιστές, π.χ. ας πούμε κάποιοι στη Νέα Δημοκρατία? Δεν νομίζω. Γι' αυτό ήταν κάτι πολύ βαθύτερο. Έχει να κάνει με την πίστη του ότι οι άνθρωποι είναι ως αυτόνομα όντα και με ελεύθερη βούληση, είναι σε πολύ καλύτερη θέση να οργανώσουν μόνοι τους τη ζωή τους, χωρίς να υπάρχει ο μεγάλος πατερούλης από πίσω. Το οποίο με φέρνει στο πέμπτο σημείο, η πίστη του Μάρξ στο άτομο και στην αυτονομία του και στην ελεύθερη βούλησή του. Πολλοί θεωρούν τον Μάρξ δετερμινιστή, αλλά ουσιαστικά ήταν από τους πρώτους φιλοσόφους όπου είπε ότι η ιστορία είναι μια ανοιχτή διαδικασία. Δεν υπάρχει ούτε Θεός, δεν υπάρχει ούτε η βιολογία, ούτε τα γονίδια μας. Υπάρχουν κάποιοι ιστορικοί περιορισμοί, επειδή δεν μπορούσε να υπάρξει ο Steve Jobs, ας πούμε, στον 19ο αιώνα να φτιάξει το iPad. Όμως πέρα από αυτά, η ιστορία είναι ανοιχτή και την ιστορία μπορούμε να την καθορίσουμε οι ίδιοι. Είδαμε λοιπόν μέχρι τώρα τι δεν θα ήταν ο Μάρξ. Ας δούμε όμως και ας απαντήσουμε την ερώτηση, τι θα έλεγε για τον κομμουνισμό. Τον κομμουνισμό κατά τον Μάρξ θα τον έφεραν δύο παράγοντες. Πρώτον, η ανθρώπινη δράση, αλλά ακόμα πιο σημαντικά η εξέλιξη των μέσων παραγωγής. Κοινώς, άμα έχεις μια τσάπα, ας πούμε, και ένα γάιδαρο, δεν θα μπορείς να φέρεις κομμουνισμό. Ο Μάρξ πλησιάζει δύο φορές το έργο του σε κάτι σαν ορισμό του κομμουνισμού. Πρώτη φορά στη γερμανική ιδεολογία που λέει την περίφημη φράση «Ο κομμουνισμός θα είναι μια κοινωνία που το πρωί θα μπορώ να κυνηγάω, το μεσημέρι να ψαρεύω, το απόγευμα να είμαι κτηνοτρόφος και το βράδυ να είμαι φιλόσοφος». Ανάλογα με το κέφι. Και ο δεύτερος ορισμός που δίνει, ίσως το πιο ενδιαφέρον, στο chapter 1 στο section 4 στο κεφάλαιο, λέει «Κομμουνισμός ίσον ελεύθερος συνεταιρισμός μεταξύ παραγωγών». Free association of producers. Πώς μπορεί να γίνει αυτό, πώς μπορεί η παραγωγή
να είναι ελευθέρως, ας πούμε, συναλλασσόμενοι. Σας θυμίζει κάτι? Είναι πιο κοντά λοιπόν αυτό στο μοντέλο, σε ένα μοντέλο που οι ίδιοι οι εργαζόμενοι θα κατέχουν οι ίδιοι τα μέσα παραγωγή. Οι ίδιοι, όχι το κράτος, όχι, ξέρω εγώ, η μπολιβαριανή κυβέρνηση, οι ίδιοι οι εργαζόμενοι. Άρα κάτι τελείως διαφορετικό με τον σοσιαλισμό του 20ου αιώνα ή του 21ου αιώνα. Ποιο είναι λοιπόν αυτό το οικονομικό μοντέλο? Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Το πρωί, χρησιμοποιώντας το application του Uber, μπορεί να είμαι ταξιτζής. Το μεσημέρι με το Airbnb μπορεί να είμαι ξενοδόχος. Και ποιο είναι το μέσο παραγωγής μου? Το αυτοκίνητο που δεν χρησιμοποιώ, ένα δωμάτιο το οποίο δεν μου χρειάζεται. Το απόγευμα μπορεί να είμαι καθηγητής πανεπιστημίου. Πώς μπορώ να το κάνω αυτό? Μπορώ να ποστάρω σε διάφορες πλατφόρμες online μάθης όπως το Udemy, να ανεβάσω τις διαλέξεις μου, και το βράδυ μπορώ να παράγω και δικά μου αγαθά, πώς? Με τον τρισδιάστατο εκτυπωτή μου. Αυτό είναι ακόμα μια εικόνα από το μέλλον, αλλά εκεί πηγαίνουμε. Έτσι. Πηγαίνουμε σε μια φάση που τα μέσα παραγωγής, όπως είχε προβλέψει ο Μάρξ, εξατομικεύονται. Άρα ουσιαστικά αυτό που σκεφτόταν ως κομμουνισμό είναι πιο κοντά σε μια ανοιχτή, ας πούμε, οικονομία, σε ένα κάτι που θα λέω μια αναρχοκαπιταλιστική κοινωνία, παρά σε κάτι που θα έμοιαζε με σοσιαλισμό. Άρα ο κομμουνισμός δεν θα έχει κόκκινες σημαίες, ας πούμε, και διαδηλώσεις σε πλατείες, αλλά θα έχει έξυπνους τύπους ή έξυπνες επιστήμονες με γυαλιά μπροστά σε υπολογιστές που θα κάνουν τη ζωή μας πιο εύκολη και πιο μεγάλη, ας πούμε. Και κάτι τελευταίο. Το 2015 ήταν το έτος όπου το Back to the Future, η ταινία, θα λάμβανε χώρα. Είναι το έτος της επιστροφής στο μέλλον. Και πολλοί λένε, ορίστε, δεν έχουμε ακόμα υπτάμενα αυτοκίνητα, άρα το σύστημα παραγωγής δεν είναι καλό, μας έχει απογοητεύσει. Και όντως ο Μάρξ, μία από τις μεγάλες του κριτικές στον καπιταλισμό είναι ότι με τον καπιταλισμό η τεχνολογία δεν θα προχωρήσει, θα φτάσει κάποια στιγμή σε ένα όριο. Και ως συνήθως ο Μάρξ είχε δίκαιο, αλλά για το λάθος λόγο. Δηλαδή, όντως υπάρχει κάτι που σταματάει την τεχνολογία, αλλά αυτό δεν είναι, ας πούμε, η αγορά από μόνη της, αλλά είναι το κράτος. Και να σας δώσω ένα παράδειγμα. Υπάρχουν ήδη 3-4 είδη μοντέλα, ας πούμε, υπτάμενων αυτοκινήτων. Αλλά μέχρι να φτάσουμε εκεί υπάρχουν άλλα προβλήματα. Πριν 2 εβδομάδες π.χ. οι αρχές στη Νέα Υόρκη απαγόρευσαν τη χρήση. Έχετε δει αυτά τα πατίνια που κάθεσαι πάνω τους και. Ναι, είπαν αυτό είναι κάτι που είναι πολύ επικίνδυνο. Είναι κάτι το οποίο δεν μπορούμε να ελέγξουμε, οπότε δεν θα σας το επιτρέψουμε ακόμα. Είναι το άλλο παράδειγμα η Ευρωπαϊκή Ένωση π.χ. που βάζει κάθε λογής εμπόδιο στο ηλεκτρονικό τσιγάρο. Όταν λοιπόν έχουμε ένα σύστημα εξουσίας, το οποίο είναι πέρα από πόσο παροχημένο είναι, βάζει εμπόδια σε κάτι τόσο απλό όσο ένα πατίνι ή ένα ηλεκτρονικό τσιγάρο, η ερώτηση, ας πούμε, πότε θα έρθει το υπτάμενο αυτοκίνητό μας του Space Populism, ας πούμε, είναι πολύ μακριά. Και σίγουρα ο Μάρξ θα ήταν πάρα πολύ απογοητευμένος με το πόσο χαμηλή είναι σήμερα οι ορίζοντές μας για την τεχνολογία και για το πού μπορούμε να πάμε. Ευχαριστώ. Κάποια πράγματα για το Λοιπόν, αν ο Μάρξ ήταν σήμερα κομμουνιστής, το πρόβλημα είναι ότι επειδή καμία θεωρία δεν μπορεί να πραγματοθεί πλήρως, μάλλον δεν θα ήταν. Αλλά αυτό βαραίνει πολύ στον Μάρξ, γιατί ο Μάρξ πίστευε τη θεωρία ότι μπορεί να πραγματοθεί πλήρως. Αυτό είναι ένα σφάλμα το οποίο έχουν όλες οι περισσότερες θεωρίες που διαφορετούμε και μετά, ότι δηλαδή μια θεωρία που είναι σε μια ανάλυση ενός φαινομένου πραγματικών γεγονότων, μετά μπορεί να τα ξανασυνθέσω. Αυτοί είχαν κάνει το, και ξεκινάμε από τον Hobbes, ας πούμε, ότι ενώ στον Αριστοτέλη τα πράγματα είναι όπως τα βρήκε, και σου λέει ο κόσμος είναι έτσι, στην νεωτερικότητα πιάνουν να βρουν την αιτία αυτών των πραγμάτων που βρήκε ο Αριστοτέλης έτσι. Και λέει εφαρμόζουν γνωσιολογία στην ηθική, γιατί εδώ μιλάμε για ηθική φιλοσοφία περισσότερο. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ανάγει στην ουσία όλες τις αρετές
στα πάθη. Αυτό είναι. Αυτό που είναι το χαρακτηριστικό της νεωτερικότητας δεν είναι ο ανθρωπολογισμός που ήταν πολύ, ο ανθρωπολογισμός που ήταν πιο πριν. Ήταν ακριβώς η χειραφέτηση των παθών. Τι σημαίνει αυτό όμως? Ότι πρέπει μετά όμως, ότι μάλλον όχι πρέπει και μπορείς να τα ξανασυνθέσεις. Το θέμα είναι ότι αν αναλύεις κάτι, το αναλύεις ως προς κάποιες συνισταμένες. Έχεις χύψει, οποιοδήποτε έχεις πάρει εσύ. Στην επανασύνθεση που κάνεις δεν θα σου βγει το ίδιο πράγμα. Θα πάρεις έναν πίνακα για παράδειγμα, βάζεις ένα μηχάνημα, σου πει ότι έχει τόσο κόκκινο, τόσο μπλε, τόσο κίτρινο. Αυτό δεν μπορεί να ξανασυνθέσει το πίνακα. Γιατί ακόμη, δεν λέω για το σχέδιο που θα σου δώσει τις ίδιες μορφές, αλλά το κόκκινο δίπλα στο πράσινο είναι πιο έντονο στον πίνακα. Ενώ μπορεί το κόκκινο τελικά να είναι λιγότερο από το πράσινο. Οπότε το Max είναι εμπίπτει σε αυτήν την κατηγορία. Δηλαδή, θεωρώ ότι τα πάντα είναι προϊόντα των σχέσεων παραγωγής. Αυτό που η πρόβλεψη του που βγαίνει δεν του βγαίνει και σωστή. Και αυτό που τελικά έγινε είναι ότι ήταν μια ιδεολογία που πήρανε κάποιοι για να πάρουν εξουσία, ουσία, το οποίο ήταν μια αλλαγή εξουσίας όπως βλέπουμε σε όλη την ιστορία. Δεν είχε κάποιο ιδιαίτερο χαρακτηριστικό το ότι ήταν κομμουνιστές. Ή το ακόμα χειρότερο, ότι το αστικό κράτος το οποίο το πολεμούσε γιατί θεωρούσε ότι είναι ξεπερασμένο το δίκαιο, το κράτος δικαίου του αστικού κράτους εξυπηρετεί τους καπιταλιστές, δηλαδή είχε ένα σχετικισμό δηλαδή, δικαϊκό. Χρησιμοποιεί τη μαρξιστική ιδεολογία για να πάρει περισσότερους φόρους. Σου λέει, εσύ έχεις εκμεταλλευτεί τον άλλον, αλλά έχω δικαίωμα να σου πάρω περισσότερους φόρους σε πιο πλούσιους. Αυτό πώς δηλαδή η ίδια του ιδέα αλλάζει στον κομμουνισμό, θα το δούμε την έννοια της αλωτρίωσης, που είναι θεμελιώδης στον Μάρξ. Καταρχάς, η έννοια της αλωτρίωσης εμφανίζεται, μάλλον η σημασία της αλωτρίωσης εμφανίζεται ήδη από τον 18ο αιώνα σε φιλοσόφους οι οποίοι έχουν μια αντίληψη προοδευτική της ιστορίας. Προοδευτική εννοούμε ότι η ιστορία πηγαίνει γραμμικά. Το οποίο βέβαια είναι το χριστιανισμό από την Παλαιά Διαθήκη, Ισαάκ, Ιακώβ κτλ. Ο Άνταμ Σμιθ και ο Άνταμ Φέργκισον, ο Άνταμ Φέργκισον είναι ο κόσμος που έχει γράψει ιστορία των κοινωνιών, πώς εξελίσσονται οι κοινωνίες. Πίστευαν ότι στην εποχή που ζουν είναι μια εποχή παρακμής, ανάλογη της ρωμαϊκής παρακμής, γιατί έχουν χαθεί οι martial values, οι προοδευτικές αρετές. Δηλαδή, ενώ ας πούμε στη Republic, που είναι γκίμπον αυτό, στην ουσία, στη Republic ήσουν ο πλήτης, μετά από εκεί τώρα πρέπει να δώσεις την φύλαξή σου σε κάποιον άλλον, και αυτό είναι μια, στο πούμε, αλωτρίωση, γιατί στην ουσία η μορφή της πολιτείας πάβει να έχει, ας το πω έτσι, substantial, ουσιώδη χαρακτήρα. Δεν είσαι πλέον ως πολίτης και η πολιτεία είναι κάτι το οποίο είναι εντελώς τυπικό. Άρα υπάρχει μια προδιάθεση η οποία κυρίως στο ρομαντισμό εμφανίζεται πάρα πολύ για μια τέτοια προβληματική. Ο Μάρξ βέβαια την παίρνει από τον Χέγελ. Στον Χέγελ η αλωτρίωση είναι, στην ουσία, είναι μέσα στο μηχανισμό παραγωγής της πνευματικότητας, όπως το έχει ο Χέγελ. Αυτός προσπαθώντας να συνδέσει το ατομικό με το γενικό, ο Χέγελ έχει έναν μηχανισμό που είναι η διαλεκτική. Αυτό που είπαμε πριν, πώς τα πάθη θα γίνονται μετά, εξαντικειμενικεύονται, γίνονται θεσμοί κτλ. Αν για παράδειγμα εσύ έχεις το αίσθητο της πείνας, πάθος, το οποίο είναι ένα ενδυνάμει, δηλαδή δεν έχεις ικανοποιηθεί από το αίσθημα της πείνας, δεν έχεις χορτάσει, πρέπει να βρεις κάποιο τρόπο να παραγάγεις κάτι για να φας. Θα φτιάξεις ένα άρωτρο. Το ξύλο που θα βρεις στο άρωτρο είναι καθ' αυτό. Εσύ, η πείνα σου είναι διέαυτο. Το άλλο είναι αντικειμενικό, υπάρχει. Στη φάση που θα φτιάξεις το ξύλο, που θα δώσεις ενέργεια για να φτιάξεις το ξύλο, εκεί πέρα χάνεις κάτι τον εαυτό σου. Αυτό σημαίνει μια αλωτρίωση, το πούμε έτσι. Αυτό που θα κερδίσει μετά, το άλλο που θα σε ικανοποιήσει, είναι η Aufhebung, είναι η ανύψωση, όπου όχι μόνο ικανοποιείς εσύ, αλλά και συνειδητοποιείς τον εαυτό σου καλύτερα. Δηλαδή αυτό το πράγμα πηγαίνει παντού, το εφαρμόζει παντού εκεί, στην κοινωνία, στις συνήθειες του εαυτού, στα πάντα. Λοιπόν, ας φανταστούμε τώρα ότι ο Μάρξ το παίρνει αυτό, δηλαδή σε αυτό το σχήμα, επειδή είναι ιδεαλιστικό το σχήμα αυτό, δεν υπάρχουν κόστη.
Ενώ κανονικά στην πρώτη φάση έχει ένα κόστος και μετά έχει ένα κέρδος. Δηλαδή αυτό είναι λίγο, πώς το πούμε, εξορροπημένο. Δηλαδή μπορεί για παράδειγμα να μην φτιάξει το κανονικό άλλο, να φτιάξει κάτι που δεν δουλεύει, οπότε έχει ζημία, δεν ικανοποιήθηκε. Εσύ μπορεί να φτιάξει κάτι που είναι καλύτερο άλλο. Αλλά στο σύστημα του Χέγκελ αυτό είναι, πώς το λένε, είναι αναγκαιότητα, είναι έτσι θα γίνει. Στον Μάρξ λοιπόν, ο Μάρξ στην ουσία είναι σαν να σου λέει ότι εγώ ως εργάτης παράγω κάτι, έχω μια ενέργεια την οποία καταναλώνω και αυτό το αντικείμενο δεν γυρνάει σε μένα, αλλά το παίρνει ο καπιταλιστής. Δεν μπαίνει στη διαδικασία να πει ότι ξέρεις ότι έχει βγάλει χρήματα εκεί πέρα μέσα, ότι ο άλλος βγάλει την ιδέα του ή ότι ο εργάτης παίρνει εκεί τη στιγμή τα χρήματά του, ενώ ο καπιταλιστής πρέπει να περιμένει ένα χρόνο για να πάρει το κέρδος του. Αυτό είναι ο μαρξισμός, έτσι. Τώρα, ας πάμε στον κομμουνισμό τώρα, όπως είναι ο πραγματομένος. Εκεί έχουμε ούλτρα αλωτρίωση. Είναι μεγαλύτερη αλωτρίωση από αυτή που δηλαδή έχουμε πλέον εκμεταλλεύσει του πολίτη από το κράτος. Δεν έχουμε απλά. Και το βλέπουμε αυτό και στο ότι οι άνθρωποι έχασαν τη σχέση με την πραγματικότητα μέσα από αυτή την αφηρημένη. Γιατί το κράτος τελικά ήταν αφηρημένο αυτό που δημιουργεί. Δεν ήταν αυτό το κράτος που πίστευε το κράτος. Κοινωνία που πίστευε ο Μάρξ, το οποίο οι σχέσεις ήταν ζωντανές και όλο αυτό. Ήταν κάτι το οποίο ήταν πολύ χειρότερο από το τυπικό κράτος, το μπουρζουά, το οποίο κατηγορούσε ο Μάρξ. Καλησπέρα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση του Thinking Zone. Ευχαριστώ για την ευκαιρία να μιλήσω. Θα προτιμούσα να σας ακούσω. Έχουν ακουστεί ήδη πάρα πολύ ωραία και ενδιαφέροντα πράγματα. Ξέρω ότι θα είχαμε την κατανόηση του Μάρξ ότι αυτό είναι βράδυ που μπορούμε να φιλοσοφήσουμε. Είμαι εδώ ως καθηγητής φιλοσοφίας και μόνο ως καθηγητής φιλοσοφίας, αλλά θα σταθώ στον πειρασμό γιατί βλέπω τόσους πολλούς και πολλές πιθανότητες για. Το άλλο μικρόφωνο. Νίκο, δώσε το άλλο μικρόφωνο στην πλούσια. Δώσε το άλλο μικρόφωνο. Ωραία. Οπότε τώρα είμαστε ανοιχτοί για την συζήτηση, θα πάρουμε ερωτήσεις. Ουσιαστικά ο στόχος της σημερινής εκδήλωσης είναι κυρίως η συζήτηση που θα ακολουθήσει από εδώ και πέρα, όχι τόσο πολύ οι τοποθετήσεις, διότι είναι ένα θέμα το οποίο σηκώνει πάρα πολύ συζήτηση και προφανώς δεν πρόκειται να καταλήξουμε και να συμφωνήσουμε σε κάτι. Τώρα, αυτό που θα κάνω είναι θα παίρνουμε τρεις ερωτήσεις. Μια παράκληση είναι οι ερωτήσεις να είναι σχετικά σύντομες και να έχουν ένα μόνο σκέλος. Μην επεκτείνεστε πολύ, διότι καταλαβαίνετε ότι αν θέσετε πολλές ερωτήσεις, τρεις άνθρωποι, στο τέλος οι ομιλητές μας δεν θα θυμούνται καν τι έχετε ρωτήσει. Άρα, αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι και να πάρετε μια απάντηση, να είσαστε σύντομοι. Επίσης, αν σας ενδιαφέρει να απαντήσει κάποιος συγκεκριμένος ομιλητής, δεν έχετε παρά να το πείτε. Ωραία. Ας ξεκινήσουμε από αριστερά. Κάποιος που θέλει να κάνει ερώτηση. Ωραία. Ένας. Δεύτερος. Χώρο για να ερωτήσει το κοινό δεν υπάρχει ή μόνο ερωτήσεις. Ναι, απλώς η παράκληση στις τοποθετήσεις να είναι σχετικά σύντομη. Να μην κάνουμε άλλη μια ομιλία. Εντάξει, μπορούμε να μια σύντομη τοποθέτηση, μια ερώτηση, η οποία να μπορεί να απαντήσει. Και αν καταλήγει και σε ερώτηση, να πούμε. Ναι, όχι. Καλό είναι κάπου να καταλήξει σε μια ερώτηση, δηλαδή δεν έχει νόημα μια τοποθέτηση σκέτη. Ωραία, ας πάρουμε λοιπόν δύο ερωτήσεις. Θα ήθελα από τον κύριο Σωτηρακόπουλο να κάνει την προσπάθεια να μου βρει 5 θετικά σημεία της Νέας Αριστεράς. Ναι. Να πάρουμε και τη δεύτερη. Πολύ σύντομα, μια πολύ μικρή τοποθέτηση και μια ερώτηση. Καταρχάς, συμφωνώ και εγώ ως μαρξιστής, μαρξιανός, πεπισμένος ας πούμε, ότι ο Μάρξ έβγαζε φλίκτενες και με τον Στάλιν και με τον Τρότσκι. Φλίκτενες. Δεδομένου ότι ο Μάρξ ήταν απόλυτα πεπισμένος, οντολογικά φιλελεύθερος και πολιτικά φιλελεύθερος και δεν θα μπορούσε ποτέ να φανταστεί ότι το κράτος κάτω από την πελώρια ψυχολογία εργατικό κράτος, γιατί δεν είναι εργατικό ένα κράτος που το χειρίζεται ακόμα, εργατικό κράτος είναι που το χειρίζονται οι εργάτες.
όπως το κράτος της πόλης των Αθηνών ήταν κράτος της πόλης των Αθηνών, δεν ήταν κράτος της Αμερικής, γιατί το χειρίζονταν οι πολίτες. Δεν θα τολμούσε ο Μάρξ να είναι με αυτό το ψευτολόγημα και με το τερατούργημα. Επίσης, όσον αφορά τη φορολογία, προφανώς και ο Μάρξ, άμα ήθελε, όπως παρουσιάζει στο τελευταίο έργο του Μισθός Τιμή Κέρδος, αν έλεγε ότι ο μόνος τρόπος για να πάρουν οι εργαζόμενοι πίσω χαμένη και την κλεμμένη υπεραξία είναι η άμεση ταξική πάλη. Δηλαδή, είναι οι εργαζόμενοι, έχουν τα συνδικάτα, το σωματείο του κτλ. Τι λένε πάνω στον καπιταλιστή και του λένε: λοιπόν, χαμηλώνεις τις ώρες εργασίας και ανεβάζεις το μισθό. Ο Μάρξ μόνο αυτό το πράγμα καταλάβαινε σαν ταξική πάλη. Γιατί αυτό οδηγούσε στον κομμουνισμό, στον σοσιαλισμό, στην αυτοδιευθυνόμενη δημοκρατία. Δεν φανταζόταν ποτέ ότι κάποιο εργαζόμενο θα εκχωρούσε ένα τμήμα τη βούλησή του σε ένα οποιοδήποτε κόμμα απόλυτα για να τον εκπροσωπήσει και μετά αυτό το κόμμα θα του υπεξαιρούσε τη βούληση, όπως κάναν τα κομμουνιστικά κόμματα. Και ένα μικρή τοποθετησούλα όσον αφορά τα ιστορικά συγκείμενα. Μπαίνουμε στον κόμμα να συζητήσουμε για τον Μάρξ, τον Χάγκετ, τον Κέινς. Ας πούμε, θα μπορούσαμε επίσημα να πούμε: ο Κέινς θα ήταν σήμερα κινησιανός, ο Χάγκετ θα ήταν νεοφιλελεύθερος, ο Χάιντεγκερ θα ήταν χρυσαυγίτης. Για ποιο λόγο? Επειδή, όπως έχει αναλύσει πολύ σωστά η Χάνα Άρεντ, μετά την καταστροφή της πόλης των Αθηνών, οι φιλόσοφοι πάψαν να είναι πολίτες και έγιναν φιλόσοφοι βασιλείς. Δηλαδή, από τη στιγμή που ο Πλάτωνας μπαίνει στον κόπο και αναρωτιέται για ποιο λόγο αυτοί εδώ πέρα, ο Σοκράτης δεν μπόρεσε να πείσει τους Αθηναίους να μην το σκοτώσουν, άρα τι θα κάνουμε εμείς να υπερασπιστούμε την αλήθεια. Και ο Χέγκελ, και ο Μάρξ, και ο Άνταμ Σμιθ και όλοι οι μεγάλοι φιλόσοφοι βασίζονται σε ένα πράγμα. Στο ότι η επιστήμη οφείλει να δείξει κάτι. Άρα λοιπόν, το σωστό το θέμα είναι, η σωστή ερώτηση για να επαναδιατυπώσω είναι: μπορεί ποτέ ένας στοχαστής να έχει ευθύνη για μια πολιτική εξέλιξη που αφορούσε εκατομμύρια και δισεκατομμύρια ανθρώπους? Δηλαδή, εδώ πέρα νομίζω ότι βρισκόμαστε πλέον στη ανάλυση του Φρόιντ για το πώς η σκέψη μπορεί να έχει μαγικές ιδιότητες. Πώς θα μπορούσε ένας άνθρωπος να λογοδοτήσει για κάτι που κάνανε κάποιοι επίγονοί του κάποιο καιρό μετά. Κάποιες μορφές του μαρξισμού που βιώνουν στο σταλινισμό προφανώς και υπάρχουν. Αλλά νομίζω ότι αυτό είναι μια πολύ βαθύτερη διαδικασία ότι ο φιλόσοφος έχει φύγει πλέον από την πόλη. Δεν έχουμε άλλες μορφές δημοκρατίας. Ο φιλόσοφος θέλει να γίνει σύμβουλος του ηγεμόνα. Διευθυντής, μάνατζερ. Δεν θέλει να είναι πολίτης. Δεν θέλει να συνομιλεί με τους συμπολίτες. Αυτά από μένα και ευχαριστώ. Η ερώτηση για τα 5 θετικά σημεία της Νέας Αριστεράς είναι πολύ εύκολη, γιατί δεν υπάρχουν 5. Υπάρχει το εξής ένα, ότι έθεσε στο τραπέζι ζητήματα που τότε δεν τα είχε θέσει σίγουρα. Καταρχάς, πώς ήρθε η Νέα Αριστερά? Υπήρχε μια, ας πούμε, πολύ μεγάλη κόπωση, διότι η παλιά αριστερά ήταν η σταλινική αριστερά ή η New Deal, ας πούμε, σοσιαλδημοκρατία, που ουσιαστικά ήταν το ίδιο οικονομικό μοντέλο, με την κρατική παρέμβαση. Η νέα δεξιά ήταν τελείως απονομιμοποιημένη, διότι σε ό,τι είχε σχέση να κάνει με υπεριαλισμό, ρατσισμό κτλ. Μετά το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, αυτές οι ιδέες ήταν τελείως έξω από το τραπέζι. Οπότε ουσιαστικά ξεκίνησε ως ένα κίνημα, το οποίο έφερε ζητήματα στο τραπέζι που δεν υπήρχαν. Π.χ. οι προσωπικές ελευθερίες, η σεξουαλική απελευθέρωση, ή το να έχεις τομείς της ζωής που δεν παρεμβαίνει το κράτος. Που κάνει στο κρεβάτι σου ή ποιο χόρτο καπνίζεις και τέτοια πράγματα. Γι' αυτό και ελευθεριακοί φιλόσοφοι όπως ο Rothbard στα πρώτα βήματα ήταν συνοδοιπόρος με τη Νέα Αριστερά. Αλλά από εκεί και πέρα πιστεύω αυτό είναι το μόνο θετικό. Διότι στη συνέχεια για να φέρει αυτές τις ελευθερίες ουσιαστικά το όραμά της ήταν μέσω του κράτους. Και το καλύτερο παράδειγμα που είναι ο Ντανιέλ Κομπετίτ, ο οποίος από αυτόνομος είναι αυτός ο οποίος κάθε δεύτερες εκλογές σε διαφορετική χώρα προσπαθεί να κάνει και διαφορετικό, ας πούμε, κυβερνητικό συνασπισμό και είναι ένας άνθρωπος ο οποίος... Ορίστε. Λοιπόν, αυτό για το... θα ήθελε και ο κύριος κάνει πολύ καλή τοποθέτηση, αλλά ας σχολιάσει και κάποιος άλλος. Ναι, πράγματι ο διανοούμενος γίνεται αυλικός πληγόγεμο και αυτό φαίνεται πάρα πολύ σε πολλούς
του διαχωρισμού. Ο Βολτέρος ήταν ένας τύπος ο οποίος έψαχνε να λυγεμώ να κάνει μια επανάσταση όπου θα εφαρμόσει ιδέες του. Δηλαδή ψάχνει κάποιον να έχει εφαρμογή. Όμως, πέραν αυτού όμως, δεν πάει να έχει μια ευθύνη για αυτό που γράφει. Δεν λέω ότι δεν ζητάμε ευθύνη για τον Μάρξ. Απλά λέμε, δηλαδή πρέπει, γι' αυτό λέω, ο λόγος που πρέπει να είσαι στην πόλη είναι για να μπορείς να έχεις έλεγχο τη σκέψη σου ότι πράγματι αυτό έχει κάποια εφαρμογή και δεν είναι. Δηλαδή αυτό το ότι φεύγει από την πόλη ο φιλόσοφος τον κάνει να γίνει και πολύ πιο ιδεαλιστής και πολύ πιο απομακρυσμένος από την πραγματικότητα και στο τέλος όταν θα πάνε να εφαρμόσουν αυτό θα γίνει κάτι που είναι πάρα πολύ άσχημο. Έχει δηλαδή ένα είδος αλωτρίως το πούμε έτσι αυτό το πράγμα. Καταρχήν, θέλω να κάνω και εγώ μια ερώτηση. Θεωρώ ότι δεν το ακουμπήσαμε αυτό το θέμα καθόλου και είναι για μένα πάρα πολύ σημαντικό. Θα ήθελα να ρωτήσω το κομμάτι των οικονομικών του Μάρξ. Πόσο ισχύουν και πόσο ισχύουν ακόμα και στην εποχή του. Καταρχάς, ο Μάρξ σε όλη τη θεωρία του βασίζεται στην αντικειμενική θεωρία της αξίας. Το οποίο έρχεται από τον Άνταμ Σμιθ. Βέβαια, έχει μια διαφορετική ερμηνεία από τον Άνταμ Σμιθ, είναι πιο πολύ από τον Ρικάρντο. Γιατί αυτό, οι εργατόρες, δηλαδή που λέμε δούλεψε τόσες ώρες πριν να αμυνθώ τόσα, είναι ας πούμε αντικειμενική θεωρία της αξίας. Ενώ στον Άνταμ Σμιθ, αν δεν κάνω λάθος, είχε να κάνει με το ότι αποδίδω την αξία των χρημάτων που γλιτώνω αν το έκανα εγώ ο ίδιος αυτό το πράγμα. Και εκεί βρίσκεται και το μίσθο, έτσι, στο εμπόρευμα ότι η ανταλλακτική αξία, η value in exchange, είναι μια μη πραγματική αξία, ενώ η πραγματική αξία είναι η χρηστική αξία. Δηλαδή το θέμα είναι πώς μετριέται η χρηστική αξία, ούτως ή άλλως υπάρχει ένα πρόβλημα και το πρόβλημα γενικώς στις σχέσεις χρηστικής αξίας και exchange value ήταν πρόβλημα το οποίο είχε και άλλοι. Σε αυτό το πράγμα δεν είχε ο Μάρξ, δεν είχε υπόψη του μια θεωρία που εμφανίστηκε στο τέλος της ζωής του, ή μάλλον όπως είπε πριν ο κ. Στριακόπουλος, ότι είχε ακούσει κάποιον που είχε διαβάσει. Και αυτός είναι ο Καρλ Μέγκερ στην Αυστρία. Ήταν και ο Τζέρμον σήμερα βέβαια, και ο Αλράς. Είναι η προκειμενική θεωρία της αξίας, που σημαίνει ότι εγώ αξιολογώ κάτι βάσει της επιθυμίας μου. Δεν είναι η αξία μέσα στα πράγματα. Όταν μιλάς για χρηστική αξία, είναι σαν να θεωρείς ότι η αξία είναι μέσα στα πράγματα. Ενώ εκεί σου λέει ότι η αξία εγώ την αποδίδω. Γιατί γι' αυτό και άλλα πράγματα έχουν αξία για τον έναν περισσότερη και άλλα για τον άλλον. Σε μια ανταλλαγή όμως, και εδώ είναι η σημασία της ανταλλαγής, στην ουσία ισορροπούμε τις υποκειμενικές μας αξιολογήσεις και βγαίνει μια τιμή. Και αυτό ο Ζήμερ, ο οποίος και ο Βέμπερ έχουν πάρει την υποκειμενική θεωρία της αξίας από τον Μέγκερ, το πηγαίνει σε όλη στην κοινωνικότητα, στην κοινωνία. Όλο αυτό είναι μια ανταλλαγή, όπου στην ουσία είναι οι επιθυμίες των ατόμων οι οποίες εξορροπούνται στην κοινωνικότητα, στις σχέσεις μας που έχουμε. Αυτό αναποδογίζει πλήρως το δημιούργημα του Μάρξ, γιατί δεν υπάρχει θέμα φετιχισμού του εμπορεύματος. Στην ουσία, άμα το πούμε έτσι, και μια γυναίκα που βλέπει σου αρέσει, είσαι φετιχιστική την ώρα, γιατί ακόμα δεν έχει την χρηστική αξία. Άμα δηλαδή η μισή ζωή είναι συμβολικό, το πω έτσι. Εάν είναι όλα χρηστικά, δεν έχουμε. Δηλαδή και οι θεσμοί έχουν συμβολικά, τα πάντα είναι συμβολικά, πρώτα είναι συμβολικά. Και το συμβολικό είναι ακριβώς το αυτό το οποίο είναι η αφαίρεση των ίδιων των κοινωνικών σχέσεων. Κατ' εμένα, ναι, ο Μάρξ, αυτό που, όπως και η έννοια της απόλυτης ελευθερίας που δημιουργεί, είναι τελείως ακοινωνικό. Δηλαδή, οδηγεί σε μη κοινωνικά. Παρότι αυτό θεωρεί ότι δεν πρέπει να έχω σχέση εξάρτησης για να έχω την ελευθερία να σχετιστώ, όμως, όπως είναι δομημένο, πιστεύω ότι είναι τελείως ακοινώνητο. Γιατί η κοινωνία βασίζεται στα συμβολικά, βασίζεται σε κάποιες σχέσεις, έχει σχέση εξάρτηση, είναι αυτή η πραγματικότητα.
θα μπορούσαμε να το σκεφτούμε αυτό ότι ο Μάρξ ήταν ένας μεγάλος σκηνοθέτης, σκηνοθέτησε ένα εκπληκτικό θρίλερ, το Ψυχό, αλλά ο ρόλος του ο κακός δεν ήταν πραγματικά ο κακός. Τι εννοώ, αυτό είχε γράψει ο Hans Hermann Hoppe, ένας Αυστριακός μαθητής του Γερμανός, ναι, της Αυστριακής σχολής, μαθητής του Μαρκούζε. Τέλος πάντων, ξεκίνησε από μαρξιστής. Λοιπόν, αυτό σημαίνει ότι ο Μάρξ είχε σχεδόν δίκιο σε όλα. Αλλά σχεδόν. Δηλαδή, είναι η ιστορία μια ταξική πάλι. Ναι. Τι. Υπάρχει μια παρασιτική τάξη που εκμεταλλεύεται τους υπολείπους. Ναι. Τι. Αυτή η παρασιτική τάξη ελέγχει την ιδεολογία και όλα αυτά. Ναι. Και επεκτείνεται υπεριαλιστικά, ας πούμε, και προς τα μέσα και προς τα έξω. Ναι. Όμως, ποιος είναι ο κακός της υπόθεσης? Δεν είναι, λέει, το κεφάλαιο, αλλά είναι ουσιαστικά το κράτος. Και την επόμενη φορά που θα πάτε να πληρώσετε ένδυα, το καταλαβαίνετε. Ποιος είναι αυτός ο οποίος σου παίρνει την εργασία χωρίς να το καταλάβεις? Κάθε, ας πούμε, κάποιοι, ας πούμε, ο Αλτουσέρ που είχε τεράστια αυτά πίνακες και έψαχνα να δει πόσο είναι το ποσοστό της υπεραξίας μου που μου αποσπάται όταν δουλέψω 10 λεπτά. Και κάθε μήνα όταν έρχεται, ας πούμε, ο μισθός, λείπει 20%, 30%, 50%, το οποίο το έχει πάρει κάποιος ουσιαστικά με το πιστόλι στον κρόταφο, το οποίο είναι η νούμερο ένα, ας πούμε, μορφή εκμετάλλευση. Και αυτό είναι ιστορικά, ας πούμε, η ταξική πάλι. Πάντα υπήρχε μια κοινωνία, μια τάξη παραγωγών και μια τάξη απαλωτριωτών. Όμως, λέει ο Χόπε, αυτό που ουσιαστικά δεν κατάλαβε ο Μάρξ είναι ότι ο απαλωτριωτής δεν είναι ο καπιταλιστής με τον οποίο κάνεις αυτό. Λες, θα δουλέψεις για μία ώρα και να σου δώσω με €1,000. Ναι, σύμφωνοι. Αυτή η σχέση δεν περιέχει εκμετάλλευση. Ποια σχέση περιέχει εκμετάλλευση? Θα δουλέψεις 5 ώρες και μετά θα έρθω με το πιστόλι και θα σου πάρω το αντίστοιχο ή και τις 5 ώρες ή τη 1 ώρα. Άρα λοιπόν, πιστεύω ότι αυτό είναι στα οικονομικά του Μάρξ. Γενικά οι κύριες θέσεις του είναι σωστές, αλλά ο κακός της υπόθεσης δεν είναι ο κεφαλαιοκράτης, ο κακός της υπόθεσης είναι ο εξουσιαστής ο οποίος θα έχει το όπλο να πάρει, ας πούμε, να παρασιτήσει από την εργασία σου ή από την παραγωγή σου. Επειδή είπες για το σύστημα του ιστορικού είναι ανοιχτό, και τόσο ανοιχτό, γιατί παίρνει και σου λέει την αρχαία που δεν το μπορείς να πει, αρχαία αυτό, το δεσμένο, φτάνει μέσα. Δεν είναι τόσο ανοιχτό. Δηλαδή, εάν δεν πιστεύει δηλαδή ο Μάρξ σε μία spontaneous order της ιστορίας, για παράδειγμα, η Ρωσική Επανάσταση δεν έγινε γιατί ήταν ιστορική αναγκαιότητα να γίνει, γιατί κανονικά ήταν σύμφωνα με τη ιδέα του Μάρξ να γίνει στη Γερμανία. Σε βιομηχανική χώρα, δεν ήξερα να γίνει. Έγινε γιατί απλά ο Κάιζερ ήθελε να κόψει το ένα μέτωπο από που ήταν οι Ρώσοι και έστειλε τον Λένιν να κάνει επανάσταση. Αυτό είναι άλλη συζήτηση. Ναι, αλλά θέλω να πω όμως, ήταν ένα τυχαίο το μέσα γεγονός. Ναι, ναι. Μα αυτό που είναι ανοιχτό το πεδίο. Δηλαδή, ναι, αλλά δεν είναι το Μάρξ αυτό. Γιατί ο Μάρξ θεωρεί ότι υπάρχει ένα σενάριο στην ιστορία. Όχι τόσο οι μαρξιστές, ας πούμε, να το πω και έτσι. Είναι λιγότερο δετερμινιστής από τους ακολούθους του, να το πω και έτσι. Μπορεί, αλλά το θέμα είναι, για παράδειγμα, το ότι και πάντα παίρνει και κάνει ανάγνωση και θεωρεί ότι έτσι πρέπει να είναι, από η ουσία δηλαδή, στην ουσία στην ευρωπαϊκή ιστορία. Γι' αυτό και μετά βγήκε ο ανατολικός τρόπος παραγωγής από τους μαρξιστές για να συμπληρώσει, γιατί δεν συνίσχυε αυτό το πράγμα στην Κίνα. Σε διαφορετικές, δηλαδή στην ίδια εποχή, συνέβαιναν άλλα πράγματα στον κόσμο. Άρα δεν μπορεί να πει ότι είναι μία που έχει έναν σαν να είναι ένας προκαθορισμός. Ενώ για το Μάρξ είναι ότι υπάρχει προκαθορισμός. Και σου λέει με αυτές οι τέτοιες η παραγωγή θα οδηγήσει στο σοσιαλισμό και στον κομμουνισμό. Δεν θα λέω ότι είναι ανοιχτή, είναι ιστορικιστής. Μιλάω δυνατά, νομίζω για να καταλάβει κανείς το Μάρξ πρέπει να καταλάβει, και επειδή υπάρχουν πάρα πολλές παρανοήσεις, πρέπει να καταλάβει κανείς την εργασιακή θεωρία της αξίας του. Τι εννοούσε με αυτό? Ότι όλα τα πράγματα έχουν μια αξία ανταλλαγής ανάλογη με το πόσες ανθρωποώρες χρειάζεται για να παραχθούν.
Αν λοιπόν τούτο εδώ χρειάζεται 10 ώρες και τούτο εδώ 1 ώρα, η σχέση τους θα είναι 10 προς 1. Λέει όμως το εξής. Το ίδιο ισχύει και για την αξία της εργασίας του ανθρώπου. Δηλαδή, ένας άνθρωπος πληρώνεται, όπως αυτό το πληρώνεις για 30 ώρες δουλειά που θέλει, και έναν άνθρωπο θα τον πληρώσεις για όσες ώρες απαιτούνται από την υπόλοιπη κοινωνία για να αναπαραχθεί ο ίδιος ο εργαζόμενος. Λέει λοιπόν αυτός ο Μάρξ, εφόσον ο άνθρωπος λίγο πολύ μπορεί να χρειάζεται 5-6 ώρες δουλειάς για να αναπαραχθεί σε μια κατάσταση που μπορεί να δουλεύει, αλλά εδώ δουλεύει 11 ώρες, οι 6 ώρες, 11 μείον 5 ίσον 6, είναι το κέρδος που βγάζει ο καπιταλιστής εκμεταλλευόμενος τον εργαζόμενο. Μπορεί μεν ο καπιταλιστής να του λέει, ξέρεις, θα σε πληρώνω 10 ευρώ την ώρα, θα δουλέψεις 10 ώρες, άρα 70 ευρώ, αλλά αυτά τα 70 ευρώ αντιπροσωπεύουν εκείνες τις 5 ώρες εργασίας που χρειάζεται ο εργαζόμενος για να παραχθεί, διότι λόγω του υπερπληθυσμού οι περισσότεροι προσφέραν τη δουλειά τους πολύ φτηνά. Το πρόβλημα με τον Μάρξ, που νομίζω δεν το έχουν καταλάβει οι περισσότεροι, είναι ότι αν αντικαταστήσεις αυτό το καπιταλιστικό σύστημα που κάνει τον εργαζόμενο να χρειάζεται 5 ώρες για να αναπαραχθεί με ένα σοσιαλιστικό σύστημα, ο Μάρξ θεωρούσε ότι και στο σοσιαλιστικό σύστημα θα χρειαζόταν 5 ώρες για να αναπαραχθεί, άρα τις υπόλοιπες 6 θα τις μοιραζόταν η κοινωνία και θα ζούσαν όλοι μια χαρά και εμείς καλύτερα. Το πρόβλημα είναι ότι στο σοσιαλιστικό σύστημα αυτές οι 5 ώρες μπορεί να γίνουν 12. Γιατί είναι τόσο χαλαρό το σύστημα, δεν έχει κανείς το κίνητρο του κέρδους, δεν μπορεί να χτίσεις κάτι, να δημιουργήσεις μόνος σου, αλλά όλα πρέπει να συντονίζονται από κάποιο κεντρικό όργανο, που θα είναι τόσο πιο χαμηλή η παραγωγικότητα, που στο τέλος δεν χρειάζονται 5 ώρες, χρειάζονται 12 ώρες. Άρα δεν υπάρχει κανένα περίσσευμα, γι' αυτό και σε όλα τα κράτη, Αλβανίες, Κορέες, Ρωσίες, Σοβιετική Ένωση, ζούσαν τόσο φτωχικά ο κόσμος. Τώρα, για το τι θα σκεφτόταν ο Μάρξ σήμερα, νομίζω ένα τέτοιο genius όπως ήταν ο Μάρξ είναι πολύ δύσκολο να πει στα παπούτσια του και να πει αν ζούσε σήμερα θα σκεφτόταν έτσι. Είμαστε πολύ μικροί, νομίζω, μπροστά του για να μπορούμε να κάνουμε τέτοια θεωρία. Ευχαριστώ πολύ και συγχαρητήρια για την οργάνωση. Μπράβο σας. Πολύ άξιο. Εμείς ευχαριστούμε. Το μόνο που θα ήθελα να προσθέσω στο κομμάτι αυτό είναι ότι ο Μάρξ και οι διάδοχοί του στην πραγματικότητα θεωρούσαν ότι στο μαρξισμό η παραγωγικότητα θα ήταν υψηλότερη από ό,τι στον καπιταλισμό. Όχι απλώς δεν καταλάβαιναν ότι η παραγωγικότητα θα μειωθεί, αλλά αυτό που θεωρούσαν είναι. Δεν είναι ακριβώς αυτό. Είναι ότι δεν γνωρίζει ότι κανονικά, αν είμαστε σωστοί, δεν θα έπρεπε να υπάρχει και χρήμα. Προσπάθησε να το κάνουν στην αρχή ο Λένιν. Ο πολεμικός κομμουνισμός. Διαλύθηκαν τα πάντα. Γιατί το χρήμα μεταφέρει πληροφορία. Ξέρει δηλαδή βάσει των τιμών ο παραγωγός πόσο θα πρέπει να παραγάγει. Αν δεν το έχεις αυτό, ή θα κάνεις μια παραγωγή με πιο πολλά προϊόντα και θα σαπίσουν, ή θα παράγεις λιγότερα και δεν θα ικανοποιήσεις, θα μείνει κάποιοι θα προτινάσουν. Εκεί είναι το πρόβλημα. Ναι, αυτό. Υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση? Ναι, τον κύριο τον έχω δει, απλώς επειδή έχει ξαναμιλήσει. Η Μαρία. Ήθελα απλά... Μικρόφωνο σε Ήθελα απλά να επισημάνω ότι νομίζω ότι το σημαντικό και το νόημα της σημερινής συζήτησης δεν είναι να πούμε στα παπούτσια του Μάρξ ή να πούμε πραγματικά. Λίγο ένα κύμα λόγου ήταν όλη αυτή η ιστορία για να σκεφτούμε πραγματικά ποια είναι η σχέση του πραγματικού μαρξισμού, της ουσίας του μαρξισμού, με αυτό το οποίο λέγεται σήμερα. Και ένα μικρό σχόλιο και σε αυτό που είπε και ο κύριος με τη μικρή τοποθέτηση πριν, ότι για την ίδια έννοια δεν έχουμε κανένα σκοπό να κατηγορήσουμε έναν στοχαστή και να μεταφέρουμε πάνω του το βάρος για οποιαδήποτε παρανόηση, διαστρέβλωση, καπηλεία μάλλον κτλ. Προέκυψε στη συνέχεια. Δεν υπάρχει κανένα τέτοιο θέμα εδώ πέρα, λίμωνο, αλλά δεν είναι δυνατόν να μην κρίνουμε και να μην εξετάζουμε το πώς, ας πούμε, κάποιοι αυτοαποκαλούνται μαρξιστές χωρίς κατ' ουσίαν να έχουν και τόσο μεγάλη σχέση, ας πούμε, ή έχοντας κατ' ουσίαν καπηλευτεί ή διαστρεβλώσει ολοκληρωτικά ορισμένα πράγματα. Αυτό βασικά.
Ναι, νομίζω ότι ακούγομαι. Καλύτερα επειδή έχουμε και την ηχογράφηση, θα διευκόλυνε. Σχετικά με το αν ανταλλάσσουν ίδια πράγματα ο καπιταλιστής με τον εργάτη. Προφανώς και δεν ανταλλάσσουν ίδια. Ο καπιταλιστής ανταλλάσσει ένα νεκρό πράγμα που λέει το κεφάλαιο. Ο εργάτης ανταλλάσσει το μόνο ζωντανό πράγμα που υπάρχει στον ανθρώπινο οργανισμό, που είναι εργατική δύναμη. Αυτή η περίφημη πνοή που λέει ο Χέγκελ που κάνει τα πράγματα να πολλαπλασιάζονται, ενώ θα έπρεπε να είναι αλγόριθμος και κώδικας. Να βάλουμε σε έναν αλγόριθμο να παράξει ιδέες. Εγώ προτείνω κιόλας, επειδή είμαι και ψυχαναλυτής, να δώσουμε σε έναν αλγόριθμο να κάνει μια ερμηνεία ονείρου. Και να πούμε ότι να, ο κώδικας στο κεφάλαιο κάνει την ερμηνεία ονείρου τώρα. Αφού ο καπιταλιστής ανταλλάσσουν ισοδύναμα πράγματα με τον εργαζόμενο, να πούμε τότε ότι να, εσύ ανταλλάσσεις, δώσε μου το κεφάλαιό σου, φέρε μου την εργατική σου δύναμη, μα έχουμε εξίσωση. Έχουμε ισότιμα. Προφανώς και δεν έχουμε εξίσωση, επειδή ο καπιταλισμός, όντας δυναμικό σύστημα, παράγει πλεόνασμα. Το πλεόνασμα δεν υπάρχουν οι μηχανές. Οι μηχανές παρήξαν πρώτα από ανθρώπους. Από ιδέες, από ρίσκο, από διάθεση να κινηθούν τα πράγματα. Προφανώς και δεν ανταλλάσσουν ισοδύναμα. Ο ένας ανταλλάσσει το νεκρό και ο άλλος ανταλλάσσει το ζωντανό. Εάν αντάλλασσαν ισοδύναμα, τότε θα είχαν δει και οι νοφιλελεύθεροι που θα λέγανε ότι η εργασία είναι ένας συντελεστής σαν όλους τους υπολείπους. Που δεν είναι. Γιατί άμα πούμε ότι η εργασία είναι ένας συντελεστής σαν όλους τους υπολείπους, αυτόματα κάποιος καπιταλιστής που αλλάζει τις μηχανές του, απλά τον κατηγορήσουμε για μηχανοκτονία. Να φτιάξουμε και ένα δίκαιο των μηχανών. Γιατί άλλαξε και τις μηχανές σου. Απείλει τις μηχανές σου. Πώς είναι δυνατόν να απολύει τις μηχανές. Δεύτερο επίπεδο. Πόση ώρα θέλει ο εργάτης για να αναπαραχθεί. Εδώ πέρα ο Μάρξ είναι πολύ ανοιχτός. Ο Μάρξ λέει ότι αυτό είναι ξεκάθαρα στα ήθη και στα έθιμα του κάθε λαού. Πρακτικά τι σημαίνει αυτό, ότι αν στο 1830, 50, 60 οι Άγγλοι εργαζόμενοι δεν ήταν και πολύ ευχαριστημένοι, αλλά ψοφυλογάγανε στα 30, στα 33 για την ακρίβεια, αυτό ήταν ο μισό ζωή, στα 33 και πέθανε. Ενώ κάποιοι άλλοι ζούσαν στα 70, στα 80 και πήγαινε λέγοντα. Προφανώς επειδή οι άνθρωποι παλέψαν και κερδίσαν πράγματα, κατάφεραν 150 χρόνια μετά να μιλάμε ότι ζούμε μέχρι τα 70, μέχρι τα 80. Εκεί πέρα είναι πάλι. Εκεί πέρα ο Μάρξ είναι ανοιχτός. Αλλά για να ξεκαθαρίσουμε κιόλας τη θεωρία της ανταλλαγής, ότι ανταλλάσσονται πράγματα, γιατί προφανώς ότι εγώ θεωρώ κάτι, αυτό απαιτεί αστική κοινωνία. Απαιτεί το αστικό υποκείμενο για να πει κάποιος να πει ότι εγώ θεωρώ. Αξιολογώ, εγώ, το περίφημο εγώ, την επιθυμία μου με το τόσο. Δεν υπάρχει περίπτωση σε μια φεουδαρχική κοινωνία να βγει κάποιος και να πει ότι εγώ θεωρώ κάτι, εσύ θεωρείς κάτι, ο άλλος θεωρεί κάτι, ας φτιάξουμε ένα μηχανισμό που να συναλλάσσει αυτά τα περίφημα εγώ. Εάν τόλμαγε κάποιος στην φεουδαρχική κοινωνία να πει εγώ, είχε φάει μια ωραία ιερά εξέταση και πολύ απλά θα το έλεγε στον Μεγάλο Πέτρο εδώ. Δεν έχει κάνει συναλλαγή με τον Μεγάλο Πέτρο. Οπότε η περίφημη υποκειμενική θεωρία της αξίας κάνει ένα πολύ απλό και λογικό σφάλμα. Η λήψη του ζητουμένου. Η λήψη του ζητουμένου. Παίρνει υπόψη αυτό που έχει φτιάξει η αστική κοινωνία, ότι η κοινωνία που λέει η Θάτσερ δεν υπάρχουν συλλογικότητες, υπάρχουν μόνο άθροισμα ατόμων. Και επειδή αυτό το πράγμα το έχει φτιάξει η αστική κοινωνία, το υψώνει και σε επιστημονικό σύστημα. Εξαιρετική τοποθέτηση. Θα ήταν ωραίο να ακούσουμε κι άλλο. Σταματώ με αυτό που θα πω μόνο. Ότι η Μάργκαρετ Θάτσερ φυσικά είπε περίφημος δεν υπάρχει κοινωνία, δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα όπως η κοινωνία, αλλά υπάρχει μόνο άτομα. Και έκανε το λάθος κατά κάποιους από εμάς να προσθέσει, προδίδοντας τις προτεραιότητες της, τη φράση «οι οικογένειές του». Είναι τώρα μια εβδομάδα που έχει αποκριβεί το ότι, μάλλον αποκαλυφθεί το ότι την εποχή που υπήρχε η ανάγκη στα σχολεία, στο εκπαιδευτικό σύστημα στη Βρετανία να προχωρήσει η λεγόμενη, προσέχοντας τη χρήση των λέξεων, σεξουαλική διαπαιδαγώγηση, ακούστηκε, θα επιβεβαιωθεί, θα διαψευθεί, θα δούμε. Πάντως είναι σημαντικό. Ακούστηκε ότι ήταν εναντίον. Θεωρούσε ότι οι έφηβοι δεν είναι έτοιμοι να ακούσουν αυτά τα πράγματα και ότι θα τους οδηγούσε σε επιλογές που τα μάτια της, τα μικροαστικά, ήταν βέβαια λαθασμένα. Αυτό για εκείνους οι οποίοι θέλουν μονίμως να φέρουν τη Θάτσερ σαν αντιμέτωπη στον Μάρξ, σαν νότερη διανοητικά, ειδικά τον υποστηρίζει από πίσω η σκιά του μεγάλου Χάιεκ, έτσι, διότι ο Μάρξ φυσικά από το Κομμουνιστικό Μανιφέστο ήδη έχει διατυπώσει τέτοια κριτική σε βάρος του μητεροτισμού, γιατί
που η Θάτσερ βέβαια, όχι για λόγους πολιτικούς, για λόγους ηθικούς τελικά, δεν θα μπορούσε να το ανέχει. Και αυτή είναι η μεγάλη ευκαιρία. Δεν είναι απαραίτητο ότι όταν ανταλλάσσει κάτι είναι αντικειμενικά το ίδιο. Εγώ μπορεί να δώσω 2 εκατομμύρια ευρώ για αυτό το στυλό, διότι με αυτό υπέγραψε το συμβόλαιό του στον Ολυμπιακό ο Μυραλάς. Αυτό δεν σημαίνει ότι αντικειμενικά. Σημαίνει όμως ακριβώς εγώ, η υποκειμενική αξία, ότι εγώ θεωρώ ότι αυτό κοστίζει τόσο. Και πιστεύω ότι αυτό είναι universal. Δηλαδή, είτε στις φυλιές, είτε στη φεουδαρχία, είτε στον πρωτόγονο κομμουνισμό, η έννοια ότι τι θέλω, ένα μικρόφωνο. Τι μου περισσεύει, ένα στυλό. Είτε στο νησί του Ρομπινσόνα Κρούσου, είτε στους ουρανοξύσες στο Hong Kong, πιστεύω ότι αυτό πάντα είναι ακριβώς το ίδιο. Μου λείπει αυτό, ανταλλάσσουμε εμείς οι δύο, μου δίνετε 10 ευρώ για αυτό το στυλό. Ποιος έχει κερδίσει από αυτή τη συναλλαγή? Και οι δύο. Διότι εγώ πόσο αξιολογώ αυτό? Περισσότερα από 10 ευρώ. Και αυτό δίνω τα 10 ευρώ μου. Ο κύριος πόσο αξιολογεί τα 10 ευρώ του? Λιγότερο από αυτό το στυλό, για αυτό. Όχι. Ναι, καταλάβετε το. Σε κάθε περίπτωση πρέπει να είναι μια win-win ανταλλαγή. Αλλιώς δεν θα την κάναμε. Η μόνη περίπτωση να μην είναι win-win η ανταλλαγή είναι αν κάποιος μου βάλει ένα πιστόλι στο κεφάλι. Μπορεί η ανταλλαγή ουσιαστικά να μην είναι μια καλή. Π.χ. να πουλήσω το ένα μου νεφρό για 1 ευρώ. Διότι έτσι μπορεί το παιδί μου που πεθαίνει να του πάρω ένα κουλούρι. Ναι, μεν αντικειμενικά αυτή δεν θα θεωρηθεί μια καλή ανταλλαγή, αλλά ποια είναι η επόμενη εναλλακτική μου? Είναι προφανώς χειρότερη. Άρα το νεφρό μου για 1 ευρώ είναι ένα καλό deal, όταν το αμέσως επόμενο είναι το παιδί μου να πεθάνει από ασθενεία. Υπάρχει ανταλλαγή και στη φεουδαρχία. Γιατί ο κύριος είναι ένας που προσφέρει προστασία. Δηλαδή πολεμάει, διακινδυνεύει τη ζωή του. Ο άλλος είναι ένας που προσφέρει εργασία. Υπάρχει ανταλλαγή. Πληρώνει στην ουσία ο άλλος την προστασία. Εγώ λέω απλά ότι στα πάντα υπάρχει η ανταλλαγή. Δεν είναι ότι. Δεν ήρθε κάποιος να μου πει, αν ήρθε κάποιος της βάρβαροι και σας πιάσανε εκεί πέρα και ούτως ή άλλως είσαι ένα αγρότης, δεν θα κάνεις κάτι άλλο, δεν θα πολεμήσεις. Ούτως ή άλλως. Αυτό θέλω να πω. Πάντα υπάρχει μια ισορροπία, υπάρχει. Ανταλλακτική, ας το πούμε έτσι. Και δεν είναι ότι ο άλλος, γιατί απλά αυτές οι ιδέες φτιάχνονται την εποχή του 19ου αιώνα, που υπάρχει η Μηχανική Επανάσταση, που έχουμε συσσόρευση κεφαλαίου πράγματι σε κάποιους λίγους, έχουμε μικροϊδιοκτήτες οι οποίοι χάνουν περιουσίες από τις τράπεζες. Αυτά όμως δεν είναι θέμα για να το βάλεις σε να το κάνεις μια θεωρία. Αυτά είναι προβλήματα τα οποία της εποχής. Σιγά σιγά αυτό μπορεί, ούτως ή άλλως ο εργάτης, ο Εγγλέζος, στο τέλος του 20ου αιώνα, ήταν σε πολύ καλύτερη θέση από ό,τι ήταν στην αρχή του 19ου. Απλά ο Μαξ παίρνει και το κάνει αυτό ότι συμβαίνει, το κάνει θεωρία αυτό το πράγμα. Αυτό δεν είναι θεωρία. Και τι να πω. Ναι. Αυτό που δημιουργεί πράγματι την. Τι θα πω τώρα που δημιουργεί το θόνο προς τον πλούσιο βιομηχανό, γιατί ιδίως προς το τέλος του 19ου αιώνα είχε απομακρυνθεί ο βιομήχανος από τον εργάτη. Δηλαδή δεν ήταν ο βιομήχανος ο οποίος πήγαινε στο εργοστάσιο, τον έβλεπε ο εργάτης, εκεί πέρα πήγαινε. Δηλαδή ήταν ο τύπος ο οποίος είχε απομακρυνθεί, περνούσε στην βίλα του, ζούσε σαν ένας νέος αριστοκράτης. Και αυτό, ναι, προφανώς δημιουργήθηκε ιστορικά δηλαδή, δημιουργήθηκε και ο συνδικαλισμός και όλα αυτά ήταν πολύ φυσικά αυτά. Αλλά έχει να κάνει όμως πάλι με τον τρόπο κοινωνικής σχέσης που είχαν. Ο Λόρδος, για παράδειγμα, στην Αγγλία, είχε σχέση προσωπική με τους tenants. Δεν ήταν απλά όταν κάποιος του στο μαστίγιο. Αυτό έδινε μια ισορροπία στην κοινότητα εκεί πέρα. Αυτό που κάνει ο Μάρξ και πάρα πολλοί εσωτερικοί είναι ότι παίρνουν αυτά τα διαλύουν ορθολογικά και μετά σου λέει έτσι είναι. Ενώ δεν ήταν έτσι. Χάνουν πολύ μεγάλο κομμάτι της πραγματικότητας που είναι η ίδια προσωπική σχέση που έχουν αυτοί όλοι οι δρόμοι.
ερώτηση. Δεν θέλω τώρα να προβοκάρω, αλλά πώς φαντάζεστε, ας πούμε, εσείς ότι θα ήταν μια κοινωνία χωρίς την ανταλλαγή της αξίας ή το χρήμα? Δηλαδή, ή για παράδειγμα, αν πάρουμε. Το χρήμα είναι καλό πράγμα γιατί έφερε κοντά τους ανθρώπους. Όχι, και γίνεται τη χρήση, έτσι. Είναι δηλαδή αυτονομικό κόσμο. Συμφωνείτε όμως ότι αν πάρουμε, ας πούμε, τους πιο hardcore δετερμινιστές, μαρξιστές, που λέγανε πώς θα ξέρουμε τι κοινωνία έρχεται, έχει να κάνει με την τεχνολογία. Συμφωνούμε ότι έτσι ο Μάρξ έκανε τη socialization, κοινωνικοποίηση της εργασίας. Αυτό όμως που γίνεται είναι ατομικοποίηση. Δηλαδή αυτό για μένα είναι ένα μέσο παραγωγής. Ο άλλος έγινε τρισεκατομμυριούχος μέσω αυτού, ας πούμε. Ή να το πάμε και πιο ακραία, με τον τρισδιάστατο εκτυπωτή. Όπου πρακτικά εγώ ίδιος κατέχω μέσω παραγωγής. Στην Κίνα με τρισδιάστατους εκτυπωτές φτιάχνουν σπίτια. Δεν είναι ουρμπανίδι, υπάρχουν. Οι τρισδιάστατοι εκτυπωτές θα φέρουν φοβερή, ας πούμε, επανάσταση. Συμφωνούμε λοιπόν ότι η ιστορία πάει προς. Η ιστορία δεν πάει. Εμείς πηγαίνουμε προς